στα βάζα. Ναι, μωρέ, για αυτό. Ναι, μ' είχε ρωτήσει. Λέω φέρτα να τα βάλουμε στα βάζα κάτω από την τέτοια. Τα είχα βάλει σε ένα μέρος που όπως έρχεσαι από μπροστά φαίνεται κατευθείαν. Λέω θα τα δείξει, θα τα πάρει. Και τώρα έρθεις να τα αφήσεις μόνος, βοηθιά σου. Να σου κάνουμε καφέ. Παίξω τον επανό. Πάμε έτσι πίσω και μια σταλιά. Η πλάκα είναι χαμπάρι. Το κατάστημα καφέ έχει, αλλά τίποτα δεν έχει. Και σούμα έχει. Αλλά δεν πίνει σούμα ο Θεός. Θα φέρεις μαχαίρι για τους άρτους αύριο. Έχω εγώ να σου για να σου δώσω. Γιατί είχα πάει στο φούρνο και συναντήθηκα με τον Πεθερός, λέω, μα ο Σταύρος, λέω, τώρα λέει δεν θα είναι 5 λεπτά που θα έχει φύγει. Αφού λοιπόν ήρθα πίσω με το ξεμπρόβαλα τάδα εκεί που ήταν, λέω τώρα, λέω τι κάνεις, Πρέπει να τα πας. να πας. Λέω μεταξύ φοβόμουν να μην έχει χαλάσει το δρόμο εδώ. Και εγώ να δεις πως θα φύγω. Και έλεγα να αφήσω τη μηχανάκια πάνω και δεν λέω ότι μετά δεν μπορώ να ανέβω. Αλλά μετά έξα μια ματιά από πάνω Και... μου φάνηκε πως Καλώς. εντάξει. Και εγώ χτες με αυτή τη βροχή λέω θα δεις πως μας το χαλάσει το δρόμο και δεν θα έχουμε πρόβλημα. Αλλά ευτυχώς. Κόντια τα καθένα, δηλαδή εγώ τα άκουσα μακριά γιατί δεν ήξερα. Και δεν είναι τώρα από εδώ πίσω, είναι από το σπίτι. Ναι, εδώ πίσω που θα πάσεις να το πάρεις. Όχι, δεν είναι. Ναι, το ξέρω. Δεν έχουν. Και αυτά είναι μέσα στα ρεφούντα. Δεν έχει σημασία. Τι γίνεται ο αδερφός? Εγώ δεν μαθαίνουμε τίποτα. Δεν υπάρχει κανένας ούτε Έχουν φύγει όλοι. ούτε αδερφός μου ούτε αδερφή. Όλοι έχουν πεθάνει. Μπράβο. Ο Θεός το έφερε. Τι άλλο να πω. Τώρα που θα πάμε όλοι, δεν ήταν κανένας, αλλά δεν το ξέρω. Εκείνος τώρα εδώ και πόσα χρόνια ήταν. Για τη Γεωργία δεν θα μάθω ότι έχει πεθάνει έτσι. Εκείνος είχε πεθάνει πιο μπροστά. Πιο μπροστά, Αλλά η Γεωργία μέχρι τελευταία όμως ήταν εντάξει. Αυτό είναι. Α, είχε τα λογικά. Ναι. Ενώ εκείνος δεν τα είχε. Και άλλοι αδερφοί είχες. Είχες τη... Καλά, η Γιακουμίνα έχει πεθάνει πολλά χρόνια. Εκείνη ήταν και πιο μεγάλη που μου κάνει τέτοια. Εκείνη ήταν. Πρώτη δεν ήταν εκείνη. Δεν ήταν η πρώτη, ήταν η δεύτερη τέλος πάντων. Μια φορά Κάλυψε ήταν πρώτος. το πρώτο παιδί ζωντανό, γιατί είχε κάνει η μάνα μου το πρώτο που είχε κάνει ήταν η κόρη του το πρώτο και το είχαν βγάλει καλλιό για τις μάνες. Όχι, αυτό δεν το ξέρω. Όχι, Από τους ζωντανούς που μείνανε πίσω. Και η Γιακουμίνα ήταν η πρώτη, Και μετά ήταν η Γεωργία, μετά μου μετά Μιχάλης, μετά η Μαρούλη και μετά Μετά η η Μαρούλη και αυτή πεθαμένη είναι. Όχι. Αζή. Αλλά αυτή. Αυτή δεν ξέρω, δεν είχα δει ποτέ. Ναι. Δεν γνώρισα ποτέ. Ναι, αυτή την έχει υιοθετήσει. Αλλά είναι υιοθετημένη. Την έχει υιοθετήσει η αδερφή της μάνας μου 5 χρονών. Ναι, γιατί και αυτό δεν έχω δει ποτέ, δεν ξέρω. Αυτή ο άντρας είναι. Μόνο Ο άντρας πάνω. ο άντρας είναι τσιρκυραίος. Αλλά έχουμε ανταμωθεί κανέναν δυο φορές. Από τότε που υιοθέτησε η θεία, άμα ζούσε ακόμα η μάνα μου, είχε έρθει μια φορά στο. Ήξερε πως ήταν υιοθετημένη. Όχι, βέβαια. Να σου φτιάξω καφέ. Πώς Βάλε. το κάνεις? Ένα-ένα. Αλλά κι όπως να είναι δεν με νοιάζει. Μια. Άμα είναι μαύρος, Ναι, δεν. Τώρα τι τραβάς συνέχεια. Βίντεο. Βίντεο. Μας τραβάς. Ποιον θα τραβάω, εμένα. Πώς. Θα κασαντήσω βέβαια. Από αυτό δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Αυτή Στους ανθρώπους θέλουμε. που λες